Σ' αγαπώ. Και εγώ. Κάτσε, Βασούλα. Γεια σας, πάντα. Τι κάνετε, ε? Γεια σας, κάμερες. Τι κάνετε. Χαιρετάω. Γεια σας και εσάς. Χαιρετάω και το... Χαιρετάς τον αέρα. Χαιρετάω το πλατό. Καταρχάς, εδώ είναι το πλατό που γνωρίστηκαμε τον άντρα μου. Το ξέρετε. Α, εδώ είναι. Εδώ κάναμε το κόκκινο δωμάτιο. Όχι εδώ, στο δίπλα, αλλά τέλος πάντων σε αυτό επί το χώρο. Επί κόκκινου δωματίου έγινε η γνωριμία. Δωματίου, άρα yes. Το κόκκινο δωμάτιο καταλάβαμε γιατί έγινε. Πάρα πολύ ωραία. Έγινε για να γνωρίσει τον Νίκο τουλάχιστον έγινε πέρα από την επιτυχία. Έγινε για να γεννηθεί η κόρη μου. Αλλά, δεν έγινε για να γνωρίσει απλά τον Νίκο. Τώρα να σου πω κάτι εγώ. Θέλω να ρωτήσω τόσα πολλά. Αλλά δεν ξέρω τώρα, ό,τι θες εσύ να πεις. Εγώ θα πω τη δική μου μικρή ιστορία. Ναι. Εγώ πήγα για ένα καφέ προχθές στο σπίτι να δω και το παιδί. Δεν. Πώς την άφησα, εγώ το ξέρω. Χωρούσε άνετα στην τσάντα μου, την έπαιρνα. Η κόρη της είναι. Δεν έχω δει πιο φωτεινό και πιο γλυκό παιδί να το χαίρεσαι. Θέλω να μου πεις λίγο. Θέλω να μου πεις, ρε εσύ, Βασιλική, όλο αυτό πώς το ζεις. Στα σύννεφα, φαντάζομαι. Κοίταξε, τι βλέπεις αυτό που είναι πίσω σου. Ναι. Έτσι το ζω. Τόσο ωραία. Τόσο ωραία. Καλοκαίρι, ρε. Δηλαδή, εγώ παραλία. Πάντα από πριν μείνω έγκυος. Το φανταζόμουν ότι θα είναι ωραία. Ήθελα φυσικά να κάνω παιδάκι. Φανταζόμουν ότι θα είναι πολύ ωραία. Αυτό που ζω δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φανταζόμουν. Είναι χίλιες φορές καλύτερο. Όσες είσαστε μάνες, το καταλαβαίνετε αυτό που λέω. Μάτσε, ήταν το πάρα πολύ, το πολύ ωραίο με σένα. Ήταν που μιλούσαμε στο τηλέφωνο ενώ ήσουν έγκυος και μιλούσαμε και κάθε φορά της έλεγα. Βασιλική, τι παθαίνεις και έχεις γλυκάνει τόσο πολύ. Μια καλή γλυκιά, πώς είσαι, όλα καλά. Μια καλή, μπορείτε να με εκμεταλλευτείτε. Η Βασιλική είναι πολύ καλή αυτή τη στιγμή, εκμεταλλευτείτε τι. Δεν ξέρω πότε θα ξυπνήσει το τέρας που ήμουν. Το τέρας δεν πιστεύω, έχει φύγει το τέρας. Δεν ζούμε ποτέ τέρας αρχικά. Σε λατρεύω, το γνωρίζεις. Ποτέ καμία σχέση. Πιστεύω ότι τώρα πια η γλύκα όμως είναι ξαφνικά ένα χαρακτηριστικό σου, ρε Σιβάσο. Και είσαι και πολύ φωτεινή. Δεν ξέρω αν είναι ένα χαρακτηριστικό μου η γλύκα. Είναι, δεν το καταλαβαίνω, αλλά. Ζω μεγάλες στιγμές, Νίκο.